Θεσσαλονίκη για το πλαστήρα μόνο. Εγώ τον περιμένω εδώ. Σήκω βρε ηλίθεια, να τον βρούμε αλλού. Σήκω ρε, έλα εδώ. Πλαστήρα τώρα. Ρε, του έχω αγοράσει ρούχα γι' αυτό, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Λοιπόν, σε έχω δει στο ίντερνετ και εγώ έχω έρθει από τη Θεσσαλονίκη, ωραία, και θέλω να σε γνωρίσω. Λοιπόν, σου έχω φέρει και εδώ ένα δωράκι, μισό λεπτό, για να μην λες ότι θα έτσι απρόσφυλτος, και σε παρακαλώ δηλαδή, είναι κάτι μπλούζες από μένα, μία, δύο μπλούζες ολοκαινούργιες, να τις φωτίσω. Άντε λίγο το στο μυαλό. Μα τι τους νοιάζει τα κατοίκια. Κάνα του κρασκά μου κοτόν βερλέ κατοίκια. Λέει το σπίτι μπαίνουμε μέσα. Ο παπάς. Ναι, ο παπάς. Ναι. Παπάς. Λίγη εδώ. Και βάζει πορνό κασέτα. Πορνομιούνται άντρες με άντρες. Λέει έχω την παιδεία για λέει, κάμε τα ίδια. Έτσι πιάσουν αυτός τα δεξιά, έριξαν τα όλα κάτω, γύμνωσαν με έναν καλά, μετά λέει τριβκιά με τριβκιά του, μετά λέει ας σε βάλω τόση δά. Πόσοι? Αν με βάλει ας σε βάλω τόση δά. Ναι. Αν πάει στο διάλογο, λέω εύκολο. Λέει και να τα πει, λέει θα έσπουμε γιατί είσαι τρελός και θα εμπιστεύσει κανένας. Λέω και με ένα χιλιάρικο σε έφυγε. 900, 800, τα φιλιά. Εσύ και πώς είσαι μόνος, καμιά γυναίκα, τίποτα, δεν έχεις τίποτα? Όχι φίλε. Τίποτα, Που το 73 που πήγα μια φορά και ξαναπήγα. Που το 73 έχω πάμε γίνει. Από το 73. Έλα να σου πω, με ξέρεις εμένα τώρα. Λοιπόν, άμα σου φέρω καμιά γυναίκα, καλή, όχι ό,τι να είναι όμως. όχι ότι να είναι, καλό πράγμα. Να δούμε, εξαρτάται ρε φίλε. Όχι για να την παντρευτείς, για να περάσει δύο... Μια ωρίτσα θα πει. Ναι, αυτό σου λέω. Εγώ δεν θέλω πολλές ώρες να είναι. Σε χαλάει? Να κάνω τη δουλειά θα πει. Ναι. Σε χαλάει? Να το ενέχω στο κεφάλι μου. Ναι. Αν την έχω παραγούμαρο. Αγάπη μου, σ' αγαπάω. Δεν είμαι. Σε έφερα εγώ εστιατόριο, τώρα θα φας αγόρι μου. Μη μου άγχωνες. Το βενζινάδικο όμως ήσουν αντούρος. Ήμουν πιωμένος. Είχα πιωμένο. Μου πίνεις κιόλας? Δεν μου λες. Καραφάκι. Καραφάκι, Τι, τώρα έχω ακούσει, ξέρω εγώ, στις ειδήσεις βάζουνε και λένε ότι η περισσότερη νεολαία, ξέρω εγώ, κάθεται και μαστουρώνει. Τι μαστουρώνει τώρα? 2 καραφάκια, τσόντα και τα παρατράγουδα να δεις και τελείωσε. Αυτό δεν είναι? Πού να. Δηλαδή υπάρχουν τόσα πράγματα να ξεδώσουν και πάνε και πίνουν χασίσκα και ηρωίνες. Αυτά τώρα είναι... Έβλακες πάλι μια τσόντα θέλει να δεις. Θέλει να δεις στίβες στην κάλβα, να δεις ένα πολεμικό έργο, είναι αυτό. Αν σε περάσει η δόση. Τι θες να πίνεις το ηρωίνες, έτσι ομάδα. Στη τσόντα όμως ποιος θα χαμιέται? Τα παρατράγουδα ξεσομπάω. Ποιον? Εκείνον που λέει και εγώ με... Θέλω Όλη μέρα. Θέλω σεξ. Φαγητό. Ναι. Αυτός είναι που μου αρέσει. Ξέρω. Αυτοί οι άλλοι είναι. Δεν μου λες, να σου κάνω μια ερώτηση. Θα σε ενδιέφερε να πας στα παρατραγουδά? Θα πάμε. Από κανένα τραγούδι κανένα αυτό. Αν το φαντάζομαι παιδιά. Θα σε ενδιέφερε? Τσακιστή ελιά, Τσακιστές. Μολάκι, αν σ' αρέσει πες μας να κάνουμε παράπονα. Όχι με τα χέρια. Να αρχίσει να μετράει. Τα σωστά όμως, λοιπόν, να σου πιέσει λίγο καρά. Τώρα πες μου τι κάνει κάθε μία σπίτι της. Τώρα είναι η ώρα που κάνουν πίπες. Όλες κάνουν τσιμπουκάκια, σκυλτογαμιούνται. Όλες γαμιούνται με του αράπη τη βίλτα. Γιατί του αράπη? Προτιμούν τη λέπτη είναι μεγάλη. Πού θα τον βρεις όμως τον αράπη εδώ πέρα? Στο βαλιράκι. Α, και πάνω στο φαλιράκι. Του Γαδάρου. Και του Γαδάρου λέει, οι άλλοι βάσαν τη σαν μωρό. Έγλυφαν τη λέει που πάμε μέχρι κάτω. Τι έκανε? Έγλυφαν την πάνω κάτω. Ποια? Ποια ρε εσύ? Μια χοντρίτα. Και πήγε με το γάιδαρο και την κρατούσε σαν μωρό. Για πες μου. Έγλυφαν τη σαν μωρό, μετά βάλτε τη στον κόλλο της, στα βυζιά της. Και οι σπόροι πετούνταν πάνω στα αρχίδια τους. Άγιο, σεξ λέει. Προτιμάτε λέει το σεξ, παρά τα χασίσια. Άι τον
Και του. Α, του μακ, ούτου νακ, α, του. Άγιο, α. Τα αγάπη που σ' αγαπάω. Τρώει και ψωμί πως θα χορτάσεις. Τα αγάπη που σ' αγαπάω. Και άλλη λέει ήταν μία στη Ρόδο μέσα και ρουφούσε λέει 2 κιλά σπόρο του μουνιού. Άκου η άλλη τι έκανε. Και της βίλας όμως ήταν. Όχι μόνο του καβλιού και της βίλας. Τώρα ποιο. Ας πάρουμε τίποτα άλλο, είσαι εντάξει. Ό,τι θες, φάτα όλα όμως. Και μετά ακολουθεί και καραφάκι. Εδώ πεις και 2 ευρώ φίλε. Ας σου δώσω 2 ευρώ, όσα θες. Όσα θες, 2 ευρώ. Δεν μου λες τηλέφωνο, εσύ σπίτι έχεις. Τηλεόραση, ρε, τα βασικά εδώ πέρα. Αυτό που θέλει γειτόνι σαν. Η γρήβαινα. Όχι. 47-176. Είναι καλό. Σου κολλάει αυτή, τι. Τι είναι αυτή η Μανώλη μου που πέρασε. Σατανάς και έτσι. Γιατί. Με το πλαστήρα είναι. Καλά με την πιάτσα. Δυνατά Μανώλη. Σου καθότανε. Πόνοι, άκου. Θα φέρω εδώ μια τουτούκα μέσα στο χωριό και θα πω θα δίνετε φαγητό στο Μανώλη κάθε μέρα και όποιος δεν το προσέχει θα γίνει πανικός. Χαμός θα γίνει. Έτσι δεν είναι ρε Μανώλη. Πες μου, τι μου σκέφτεσαι. Δεν θέλω να έχεις σκοτούρες και έννοιες στο κεφάλι σου γιατί το βλέπω ότι το έχεις. Λοιπόν, εφόσον έχεις εμάς φίλους θα συνδύνουμε και όποτε ερχόμαστε θα σου φέρουμε ρούχα, μαγιό και ό,τι θέλεις. Θα ερχόμαστε εδώ πέρα να τρως. Μη μου να πούμε στον παπά να σου δίνει 5 ευρώ κάθε Κυριακή. Μη μου αγχώνεσαι Μανώλη μου. Να πει και αυτός κάτι όμως, θέλω. Έλα. Ξεκίνησε εδώ. Η Επιτρόπη όμως δεν με θέλει κανένα. Γιατί. Εδώ είναι. Γιατί. Του νάκτα σπόρους, πώς θα ρίχνει. Ένα πια τα όπλα τους καθαρίσουν. Τάφος. Και θα είναι κάθε μέρα είναι τάφος. Α, του να. Άγιο. Μανώλη μου σε λατρεύω. Κάτω στις Μαργαρίτα, στα Λονάκι, στη σαν τρελό χορό τα Μελισσόπουλα. Φίλε μου, φίλε αληθινέ, θα σου λέω τα βάσανα μου. Η Γιάννηνα ποια είναι η Καραγιάννηνα. Το Μανώλη που το βρήκα τώρα, συνέχεια στο Ιντερνετ, από το Ιντερνετ. Το ίντερνετ τα δω όλα. Και ήρθα να το γνωρίσω. Από πού είστε? Από Θεσσαλονίκη. Εμείς αυτό από Θεσσαλονίκη. Ρόδο, Συ. Και είδαμε στο ίντερνετ και καταλαβαίναμε. Δεν θα πετάξω κάτω. Έλα, να ακούει. Το μουνιν της Γιάννενας και της Καραγιάννενα σε καβλώσαν τα δυο και σηκώσαν το χωριό. Θα έχεις τόσα πολλά να δεις, στη δική μας την παρέα δεν υπάρχει μίσος, δεν υπάρχει πόνος, μόνο χαρά. Έλα τρέξε, με στη συντροφιά μας να μπεις, θα έχεις τόσα πολλά να δεις. Κάνει και ζουμάρισμα από μόνος του. Ναι, μόνος, έρχεται κοντά.